Για πάμε έτσι απλά να δούμε θέματα που μας απασχολούν όλους μας. Ποιος να φταίει άραγε που ο μέσος Έλληνας είναι ο πιο κακοπληρωμένος από τους υπόλοιπους Ευρωπαίους? Για πες, για πάμε να δούμε. Σίγουρα η εξωτερική κρίση δεν είναι όμως μόνο αυτή. Έδωσε την τελική όθηση στην εσωτερική κρίση μας, που είχε ήδη χτίσει μια εύθραυστη οικονομία που δεν μπορούσε να αντέξει αυτούς τους έξωθεν κραδασμούς. Η φοροδιαφυγή, η χαμηλή ανταγωνιστικότητα, η συνεχιζόμενη γραφειοκρατία, κακή διαχείριση, σκάνδαλα με παράνομα εισοδήματα, υπερκέρδη για λίγους και όχι για όλους, είναι κάποιες από τις αιτίες ώστε να είμαστε οι τελευταίοι στην Ευρώπη. Και έτσι η Βουλγαρία μειώνει ραγδαία, όπως βλέπουμε, τη διαφορά με την Ελλάδα. Και δεν είναι παράλογο, όπως γράφουν οι Financial Times, να περιμένουμε ότι η Ελλάδα σύντομα θα γίνει η φτωχότερη χώρα στην Ενωμένη Ευρώπη. Μένουμε από λεφτά πριν τελειώσει ο μήνας. Άλλοι λένε τη 10η μέρα, άλλοι στα μέσα του μήνα, άλλοι λίγο πιο μετά. Το 45% των πολιτών δηλώνει ανασφάλεια. Η ακρίβεια στα βασικά αγαθά, ενέργεια, ενοίκια, διατροφή και υπηρεσίες πιέζουν τα εισοδήματα, κάνοντας την καθημερινότητα δυσκολότερη. Η Ελληνική Στατιστική Αρχή Ελστάτ καταγράφει διαρκώς τις μεταβολές του πληθωρισμού και στο εισόδημα των νοικοκυριών να πηγαίνει συνεχώς προς το χειρότερο. Ο μέσος μισθός πλήρους απασχόλησης, που είναι και αντιπροσωπευτικός για το μεγαλύτερο μέρος των εργαζομένων στη χώρα μας, όπως βλέπετε στο στατιστικό της Ευρωπαϊκής Στατιστικής Υπηρεσίας, η Eurostat, που είναι η επίσημη στατιστική υπηρεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο Λουξεμβούργο, είναι 18.000 ευρώ το χρόνο, δηλαδή ο δεύτερος χαμηλότερος της Ευρώπης. Αυτό που έχει όμως ακόμα μεγαλύτερη σημασία είναι τι μπορεί να αγοράσουμε με αυτά τα λεφτά εμείς οι Έλληνες. Και εδώ έρχεται, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, να είμαστε οι τελευταίοι σε αγοραστική δύναμη κάτω από τη Βουλγαρία. Και σας λέω για να καταλάβετε τη διαφορά σε αυτό. Είμαστε στο 46% κάτω από το μέσον όρο ολόκληρης της Ευρωζώνης. Αυτό είναι το χειρότερο για μας. Κατά τα άλλα, οι μισθοί κατά μέσο όρο αυξάνονται, μας λέει το αφήγημα της κυβέρνησης. Αλλά δεν μιλάει για τα παραπάνω, λες και στους υπόλοιπους Ευρωπαίους δεν αυξάνονται. Ο μισθός λοιπόν μπορεί να ανεβαίνει λίγο, αλλά τα τρόφιμα ανέβηκαν πολύ περισσότερο, περίπου στο 30% μέσα σε 3 χρόνια. Οπότε, για ποια αύξηση μιλάμε? Μάλλον για μείωση πρόκειται. Από το 2004 και μετά, από 20 τόσα χρόνια στην Ελλάδα, το πραγματικό εισόδημα μειώθηκε. Αυτοί ουσιαστικά είναι οι λόγοι που το μεγαλύτερο ποσοστό των Ελλήνων να νιώθει φτωχό μαζί με κοινωνικό αποκλεισμό. Σε αυτό όλο όμως δεν φταίει η παγκόσμια κρίση όπως θέλει να μας το περάσουν. Φταίει ο τρόπος διακυβέρνησης με την εσωτερική υποτίμηση. Τη φτωχοποίησή μας δηλαδή, αφού δεν έχουμε εθνικό νόμισμα για να υποτιμήσουμε. Ο κατώτατος μισθός μειώθηκε σημαντικά με νόμο το 2012. Το θυμάστε. Ήταν ό,τι χειρότερο. Η χώρα έχασε το 25% του ΑΕΠ της μαζί με τις συλλογικές συμβάσεις και πολλά άλλα. Και η ανάπτυξη που θα ερχόταν όπως μας έλεγαν με τα δις από το Ταμείο Ανάκαμψης έκαναν μεγάλο μέρος τους φτερά, αφού ποτέ δεν βγήκε αναλυτικός πίνακας σε ποιες επενδύσεις πήγαν. Ίσως γιατί έτσι θα βλέπαμε τις απευθείας αναθέσεις, τις υπεραξίες και άντε να τις δικαιολογήσεις. Βλέπε σπιτάκια για παράδειγμα ανακύκλωσης που εκεί μάθαμε πόσο μας κόστησαν και πόσο τα πληρώσαμε. Και πάμε τώρα στα σκάνδαλα. Πόσα σκάνδαλα και διαφορά μέσα στην 7 ετία έχουμε διαπιστώσει? Τώρα μάντεψε ποιος πληρώνει το μάρμαρο. Ο Εθνικός Μηχανισμός είναι ο μεγάλος εμπλεκόμενος στα σκάνδαλα που τα άφησε να τρέχουν και μάλιστα πάτησε γκάζι σε όλα αυτά τα τελευταία χρόνια. Το σκάνδαλο του ΟΠΕΚΕΠΕ για παράδειγμα τα τελευταία χρόνια ήρθε και μεγαλούργησε. Εκτεταμένη απάτη με τις ευρωπαϊκές αγροτικές επιδοτήσεις, όπου χιλιάδες αλφαβηλοί δηλώθηκαν για ανύπαρκτα βοσκοτόπια και ζώα.
Ποιος άραγε υπόγραψε για όλα αυτά, ρε φίλε? Κάποιος αναρμόδιος? Όχι βέβαια, ούτε θα μάθουμε. Η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία μιλάει για κακουργηματικές διώξεις και εγκληματική οργάνωση. Απάτη, ξέπλυμα, βλέπε κερδισμένα λεχεία που δεν θυμόμαστε πόσα λεφτά είχαμε κερδίσει. Οι απόψεις και αναλύσεις που έχω ακούσει σε αυτό το θέμα, όλοι μας δηλαδή, είναι πολλές, μην το ζαλίσω κι εγώ. Η ουσία είναι πόσα πληρώσαμε και πού πήγαν τα λεφτά, που δεν θα μάθουμε ποτέ, που δεν θα τα πάρουμε και ποτέ πίσω. Θα τιμωρηθεί κάποιος υψηλόβαθμος υπεύθυνος που κινούσε τα νήματα με υπογραφές? Εδώ η δικαιοσύνη έχει παίξει τον αδιάβλητο ρόλο της. Τι να πούμε για τα τέμπη, τη δίκη σε εξέλιξη μετά από πόσα χρόνια και κανείς υπεύθυνος μέχρι σήμερα για τον Πάσο. Οι καταγγελίες επάνω σε αυτό με ντοκουμέντα και φωτογραφίες δεν μπήκαν καν στην δικογραφία. Ποιοι δούλεψαν ακριβώς εκεί, ποιος τους πλήρωσε? Μάθαμε ότι η εταιρεία λεγόταν Τσαπατόρης, ανέλαβε την επιχείρηση με απευθείας ανάθεση με 178.000 ευρώ, αν θυμάμαι καλά, πριν ακόμα συσταθεί. Αλλά τι ψάχνουμε μετά από αυτά τα εύκολα, άντε τώρα να αποδειχτεί η πυρόσφαιρα και ας χτυπιούνται οι ειδικοί για το πώς μόνο με συγκεκριμένο τρόπο μπορεί να δημιουργηθεί αυτή. Ή άντε τώρα, αν έπρεπε έγκαιρα να είχαν γίνει τοξικολογικές εξετάσεις εκ της διαδικασίας του νόμου. Ακόμα πιο δύσκολο θέμα. Μα τι κάθομαι και λέω, αφού κατά Γεωργιάδη η πλειοψηφία κάνει κουμάντο και μπορεί και κουκουλώνει ό,τι θέλει, με το να διορίζει ακόμα και δικαστικούς για να μπαζώνει. Πάμε στην υπόθεση των υποκλοπών της παρακολούθησης πολιτικών, δημοσιογράφων και αξιωματούχων μέσω του κακόβουλου λογισμικού Predator και επισήμων συνδέσεων της ΕΕΠ, μην ξεχνάμε, που προκάλεσε τεράστια πολιτική κρίση. Τι έγινε εκεί? Σιγά μην μάθουμε. Φτάσαμε να γίνονται πολλές ευρωπαϊκές έρευνες με ζητήματα απευθείας αναθέσεων, διαχειρίσεις δημοσίων συμβάσεων και εμπλοκής πολιτικών προσώπων με μεγάλη γασούλα για το δημόσιο. Όπως παράδειγμα ένα από αυτά το σκάνδαλο Qatargate κτλ. Τέλος, μας προκάλεσε τρομερή εντύπωση όταν είδαμε τα πόθεν έσχες των πολιτικών της Νέας Δημοκρατίας. Ήταν πλούσιοι και έγιναν πλουσιότεροι. Το 2019 ήταν ο πλούτας των βουλευτών όλης της Νέας Δημοκρατίας 91 εκατομμύρια ευρώ. Το 2024 έφτασαν τα 217 εκατομμύρια ευρώ. Δηλαδή μέσα σε μια πενταετία αύξηση κατά 126 εκατομμύρια ευρώ. Άκουσαν. Τραγικό αυτό μετά τα στατιστικά των Ελλήνων που είδαμε προηγουμένως. Οπότε όλοι οι κυβερνώντες έγιναν πλουσιότεροι. Πού να βρουν χρόνο για τα κοινά? Είδαμε τα έσχες τους, το πόθεν τους ξέρουν να το αποκρύπτουν καλά. Σπίτια από συζύγους, τις κουνιάδες τους από την Αφρική και πάει λέγοντα. Η ηθική των πολιτικών θα έπρεπε να βασίζεται στην ακεραιότητα, τη διαφάνεια και την απόλυτη αφοσίωση για το δημόσιο συμφέρον. Οι πολιτικοί διαχειρίζονται τις ζωές και τους πόρους των πολιτών, όλων εμάς. Οπότε οφείλουν να λειτουργούν με αυξημένη υπευθυνότητα. Είδατε κάτι τέτοιο εσείς? Τώρα ο καθένας μας ας κάνει την επιλογή του.